Καλημέρα. Είμαι ο Αντώνης Παρασκευάς και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σήμερα για πρώτη φορά έκανα μία εξαίρεση. Δεν είμαι στο στούντιο, είμαι σε ένα ιδιαίτερο μέρος γιατί έχω μία ιδιαίτερη καλεσμένη που εγώ εκτιμώ βαθύτατα για την αυθεντικότητά της. Έχω μαζί μου την καλλιτέχνηδα, με όλη τη σημασία της λέξης, Άννα Γούλα. Καλημέρα, Άννα. Γεια σας, Αντώνη μου, τι κάνεις? Καλά, εσύ πώς είσαι? Πολύ καλά, μεγάλη τιμή που είμαι μαζί σου. Δικιά μου τιμή, γιατί για να πω την αλήθεια, σπάνια βρίσκεις καλλιτέχνες που να είναι συνεπείς και να εκφράζουν στον κόσμο αυτό που πραγματικά αισθάνονται. Θέλω όμως να σε ρωτήσω κάτι, γιατί χάθηκες όλα αυτά τα χρόνια? Όχι χρόνια, μήνες λείπεις. Μήνες. Πες μου για ποιο λόγο έλειπες. Κοίταξε να δεις. Εγώ είμαι και λίγο πνευματικός άνθρωπος. Φαίνεται. Δηλαδή, πέρα από όλα αυτά τώρα που τραγουδάμε, πρέπει να φροντίζουμε και το μέσα μας, όχι μόνο το έξω μας. Γιατί αν το μέσα δεν είναι καλό, φαίνεται στο έξω και ό,τι και να κάνεις. Έτσι, εγώ θέλω να στράφω το μέσα έξω. Έκανα πολλές περιοδίες, έγινε αυτό που λέμε international καλλιτέχνης. Έχουν πουλήσεις οι δίσκοι σου? Σαν τρελά, ναι, παντού. Και πήγα σε μια μεγάλη περιοδία σε όλο τον κόσμο. Πήγα στα Σκόπια, πήγα στο Βελιγράδι, στη Ιουγκοσλαβία πήγα σε αυτές τις περιοχές, όλες εκεί πέρα γύρω της γύρισα, ένα road tour. Όπως λέμε road movie. Με χιάνεις, ναι. Και πήγα και στην Τουρκία. Σ' άλλο. Βρίσκεις συγγένεια στα Βαλκάνια με την Ελλάδα? Νομίζω ότι είναι τρελοί σαν και εμάς. Το ευχαριστιούνται, τι ξέρουν να ζουν τη ζωή. Να σου πω, αυτή τη δουλειά που κάνεις τώρα, θέλω να μου πεις, ας πούμε, υπάρχει κάποια περιπέτειες, γιατί είσαι πάρα πολύ ερωτική και φαντάζομαι ότι πολλοί άντρες θα σε θέλουν. Έχεις, ας πούμε, κάποια τέτοια ιστορία να μας πεις, αν είσαι με κάποιον άνθρωπο τώρα? Κοίτα, αν και δεν μ' αρέσει να λέω τα προσωπικά μου, αλλά νομίζω ότι οι άντρες φοβούνται τις όμορφες και δυναμικές γυναίκες που έχουν πάρει τη ζωή πάνω τους και δεν σου κρύβουν. Διστάζουν, άρα θα σου μιλήσουν. Μετά έχουμε και αυτό το φαινόμενο, έτσι λέγουμε, τις μαμάδες, με συγκρίνονται, με συμπαθούν οι μαμάδες. Δεν τα πάω καλά με τις μαμάδες γιατί δεν ξέρω να φτιάχνω παστίτσιο. Γεια σου. Και μου λένε, μαγειρεύεις, κάνεις, ξυπνάω εγώ το μεσημέρι, είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν δουλεύεις τα βράδια? Δεν δουλεύω τα βράδια. Πού είναι η γυναίκα σου, λέει, να σου φτιάξει ένα καφέ? Εγώ κοιμάμαι. Και εντάξει, τι να σου πω τώρα, δύσκολη ζωή της Άννας. Για πες μου για αυτή. Για τη ζωή μου. Για σένα. Έχει απαιτήσεις, σίγουρα έχει απαιτήσεις. Δηλαδή, εγώ πρέπει να είμαι πάντα προσεκτική, πάντα σωστή, άρτια σε ό,τι κάνω. Στην πίστα, στις συνεντεύξεις μου, στις σχέσεις μου. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Δεν είναι προσωπικό, σε όλες τις γυναίκες θέλω να το ρωτήσω. Επειδή εσύ είσαι αντιπρόσωπη του γυναικείου φύλου, αντιπρόσωπος, με συγχωρείς, του γυναικείου φύλου. Ας πούμε, ρε παιδί μου, κοιμάσαι, έτσι, σε βάφεσαι. Όταν ξυπνάς, για να παρουσιαστείς στον σύντροφό σου, παρουσιάζεσαι άβαφη ή περιποίηση και μετά? Αυτά δεν θέλω να τα λέω, αλλά κοίταξε να δεις, έχουν κόλπα οι σχέσεις και αναλόγως και τι αρέσει σε καθέναν. Κάποιοι μπορεί να προτιμούν όλο αυτό, κάποιοι μπορεί να θέλουν πιο απλή. Εγώ προσπαθώ να παίζω με τα γούστα, να τον ψυχολογώ τον άλλο, να βρίσκω τι θέλει. Και παίζεις, δεν παίζεις, μάλλον, είσαι. Εκφράζω. Μπράβο, ναι. Δηλαδή κάθε φορά πηγαίνεις με... Κοιτάω, δεν θα τους κάνω κολπάκια. Μου αρέσουν τα κολπάκια εμένα. Για πες μου τα σχέδιά σου τώρα. Τώρα δεν θέλω να στα αποκαλύψω τα σχέδιά μου. Γενικά δουλεύω για νέα πράγματα. Γιατί ξέρεις τι μ' αρέσει εμένα, μ' αρέσει όταν έχω κάτι να το βγάζω και να γίνεται μπαμ. Οπότε δεν μ' αρέσει να κάτσω να πω τι θα κάνω. Θα το δείτε και θα παραμιλάτε. Έχουμε παραμιλήσει ήδη. Πάει κι άλλο που σου λέω και στον ύπνο. Σοβαρά. Θα σε ονειρευόμαστε. Θα σας επισκέπτομαι στα όνειρά σας. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εγώ πέρασα πάρα πολύ ωραία με την Άννα. Ελπίζω να περάσετε κι εσείς. Και εύχομαι να τη βλέπετε κάθε βράδυ στα όνειρά σας. Θα σας κάνει καλό.